Γεια και χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε άλλη μια τρίτη τεχνολογίας, Cloud Technology Tuesday. Γεια σου ρε Δημήτρη. Γεια σου Γιώργαρα μου, καλησπέρα. Τι γίνεσαι φίλε? Καλά εσύ? Πώς τα πας? Καλά, μια χαρά. Εδώ Cloud περίμενα κάνουμε. πώς και πώς να ξαναβρεθούμε, να ετοιμάσουμε το νέο μας επεισόδιο. Και τι επεισόδιο, αυτή τη φορά επιστρέφουμε, Θα τα πούμε. φουριόζι επιστρέφουμε γιατί δεν κρατιόμαστε. Με ρώτησες κάτι, δεν το άκουσα, μην νομίζω ότι άκουσα. Μου είπες cloud κάνουμε. Μου θύμισε βέβαια κάτι ένα ανέκδοτο, δεν ξέρω αν μου επιτρέπεις. Ποιο ανέκδοτο? Για τις γιαγιάδες που την έλεγε πρώτα η μία την άλλη για τις φίφες φέρνεις που λέει. Και πήγα να σου πω που και εγώ. Φου και φου. Υπάρχει άλλη διαφήμιση, ποια ήτανε με... Τι ήτανε, κινητής τηλεφωνίας ήτανε, κάτι ήτανε. Που μπαίνουν κάτι χούλιγκαν μέσα σε ένα λεωφορείο, δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Και την πέφτουνε γύρω από έναν και του λέει τι ομάδα είσαι και λέει αυτός Μπόχουμ. Και γυρνάει όλος κοιτάει τους άλλους. Ναι, Μπόχουμ δέρνουμε. Cloud κάνω λοιπόν αγαπητέ Cloud κάνεις. Πολύ χαίρομαι. Όπως κάνεις και εσύ από ό,τι ξέρουμε και... Πολύ χαίρομαι. Και έτσι, πάμε καλά. Έτσι. Και ό,τι κάνουμε έχουμε την ευκαιρία κάθε 2-3 τρίτες, προσπαθούμε να είναι κάθε 2-3 τρίτες, να τα ερχόμαστε και να τα λέμε εδώ στον κόσμο, ο οποίος με πολύ ενδιαφέρον παρακολουθεί, και να πούμε ότι είμαστε και ευχαριστούμε και πολύ και για όλη την υποστήριξη και για... Νομίζω το προηγούμενο επεισόδιο μας πήγε πολύ καλά και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε. Μην ξεχνάτε like και subscribe να κάνετε στο κανάλι μας. Θα τα πούμε και στο τέλος του επεισόδιου ξανά. Νομίζω τους λείψαμε Δημητρή. Εγώ αυτό νομίζω. Και εγώ αυτό βλέπω. Και εγώ αυτό κατάλαβα. Οπότε, λοιπόν, τι πιο ιδανικό από το να συνεχίσουμε τη σειρά των επεισοδίων που έκανε μεγάλη επιτυχία πέρυσι. Να ανοίξουμε λοιπόν αυτόν τον κύκλο για φέτος, Γιώργο. Ναι, και πριν το πεις αυτό, να ρίξω ένα drum roll, γιατί νομίζω ότι πρέπει έχουμε. Έσκασε. Ρίξ' το Δημητρή. Αγαπητοί φίλοι, λοιπόν, σήμερα έχουμε το μέρος 4 για το εγχειρίδιο του Azure Administrator και το θέμα μας, Γιώργο, ποιο είναι? Δεν είναι άλλο από τα virtual networks. Χαμός θα γίνει. Πέσανε τώρα, τα views έρχονται. Ζεματάει αυτό το topic. Ζεματάει αυτό το topic. Νομίζω γιατί θα βγάλουμε καμιά δεκαριά επεισόδια για δικτυακά, έτσι. Κοίτα, δεν πρέπει να το στρετσάρουμε τόσο, η αλήθεια είναι. Και... Όχι, αν θέλεις όμως, θεματολογία υπάρχει. Όχι απλά υπάρχει και περισσεύει. Το θέμα μπορούμε να μιλάμε. Νομίζω ότι θα κάνετε unsubscribe. Αν γράψουμε τόσα επεισόδια. Είναι το μόνο σίγουρο. Θα πάρουν πίσω τα like. Πείτε μας τα σχόλια. Τι θέλετε να ακούσετε. Για πες. Η φύση αυτής της σειράς που κάνουμε με τα βίντεο εδώ πέρα είναι ο κόσμος για να λειτουργεί σαν τευτέρι, να το πω έτσι. Για κάποιον ο οποίος θέλει για κάποιον ή κάποια θέλει να ασχοληθεί με το Azure και προσπαθεί να βρει τα πατήματά του και να κάνει navigate σε όλο αυτό το χαόδι κόσμο του Azure που είναι, όπως λέω, βαρέλι δίχως πάτο. Εντάξει. Οπότε δεν θέλουμε να αποκτήσουμε τον κόσμο και θέλουμε να του δώσουμε έτσι μια βοήθεια να χτίσει κάποια θεμέλια σωστά, ούτως ώστε να πορευτεί. Από εκεί και πέρα, βλέποντας αυτά εδώ πέρα τα βίντεο και ακούγοντας τις αχλαμάρες που λέμε, δεν είναι ότι θα πάει να ζητήσει και 2 εκατομμύρια ευρώ για την επόμενη δουλειά του, αλλά προφανώς θα τον βοηθήσει έτσι λίγο να μπει σε μια λογική ψαξίματος και να χτίσει πάνω σε όλα αυτά που θα ακούσει και να αποκτήσει μια καλύτερη αίσθηση τι εστί Azure και ποιες είναι οι περιοχές οι οποίες πρέπει να εστιάσει για να μπορέσει να έχει ένα επιτυχημένο, να το πω έτσι, ξεκίνημα και ένα ωραίο ταξίδι με όλο αυτόν τον κόσμο. Ωραία τα είπες. Εντάξει. Μια χαρά, πολύ ωραία. Κομπλέ. Το αγοράζεις. Χαίρομαι. Το networking λοιπόν, το οποίο είναι σημαντικό, είναι και design area στα Azure Landing Zones, μην ξεχνάμε. Καλά εννοείται. Εντάξει, ειδικά όταν μιλάμε για Azure, Δημήτρη, και τώρα θα ρίξω τον ορισμό του cloud computing. Εντάξει, θα το ρίξω τώρα εδώ πέρα. Και συγκεκριμένα, βασικά, ξέρεις τι, μπαίνω σε κουβέντες με πολύ κόσμο,
Ή ας πούμε και τα μαθήματα, ρε παιδί μου, όπου τη χάνει και κάνω. Και έτσι μια εισαγωγή που κάνω ή μια κουβέντα που λέω είναι ότι τώρα, ξέρεις, μπορεί να είναι κανένα event ή μπορεί να είμαστε σε ένα θάλαμο ή ένα δωμάτιο με πολλούς κομπιουτεράδες και πέρα κλαουντάδες και να ρωτήσουμε, ξέρεις, να βάζουμε ακουστικά στους υπόλοιπους και να βγάζουμε σε ένα τα ακουστικά και να λέμε πες μου τι είναι cloud computing, πώς το ερμηνεύεις. Όλοι θα σου απαντήσουν κάτι διαφορετικό και οι 10. Λίγο ρουκζούκ μου θύμισε αυτό. Είναι λίγο. Όλοι θα σου απαντήσουν κάτι διαφορετικό. Και επειδή το cloud computing εξορισμού, να το πω έτσι, τώρα θα πέσει μεταγλωτισμός, σαν να λέμε μεξικάνικο στα ελληνικά τώρα, η Μαρία της γειτονιάς, είναι ένα μοντέλο απόδοσης υπολογιστικών πόρων μέσω διαδικτύου. Άρα και επειδή λέμε διαδικτύου, respect, το ξέρω. Και 100% ελληνικές λέξεις. Εννοείται. Είμαι έτοιμος για δημόσιο τέτοιο, πώς το λένε, διαγωνισμό να γράψω. Έχω πολλά, έχω 2-3 ωραία να πω, αλλά πάμε τώρα. Είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος ότι όταν τα γράφεις αυτά, φυτρώνεις μαλλιά εκείνη την ώρα. Γι' αυτό τους λέω, βάλτε με σε κανένα διαγωνισμό ελληνικό, δημοσίου, να βγάλω καμιά τριχούλα. Να βγάλεις καμιά τριχούλα, μάλιστα. Λοιπόν, και επειδή λέμε ότι όλα αυτά τα ωραία που βρίσκονται στο cloud δεν μπορούμε να τα πιάσουμε στα χέρια μας αν δεν χρησιμοποιήσουμε ένα μέσο μετάδοση όπως είναι το διαδίκτυο. Είδες πάλι ελληνικά. Τσουτσούριας. Άστο, δεν θέλω να στρελάνω τώρα, γιατί δεν θα έχει ύπνο. Λοιπόν, δεν θα έχει ύπνο. Οπότε το δίκτυο είναι το α και το ω στο cloud. Σωστά. Εντάξει. Είναι το δίκτυο. Λοιπόν, μπράβο. Είναι το α και το ω. Οπότε σήμερα θα κάνουμε έτσι μία μικρή εισαγωγή σε αυτό που ονομάζουμε virtual networking στο Azure και πόσο δε στα Azure Virtual Networks, που είναι το starting point στο κομμάτι της δικτύωσης στο Microsoft Azure. Αντίστοιχα και σε άλλα public cloud services, να το πω έτσι. Δηλαδή, είτε είναι AWS, δεν τις λέμε αυτές τις λέξεις, να σβηστεί στο μοντάζ, είτε GCP κτλ. Πλάκα κάνουμε. Λοιπόν, και εκεί πέρα έχουν αντίστοιχα services για να αναπτύξει ένα virtual network στο αντίστοιχο public cloud service. Αλλά ας ξεκινήσουμε με αυτό σήμερα, να πούμε δύο πράγματα, να δείξουμε δύο πράγματα, ούτως ώστε ο κόσμος να μπορεί να καταλάβει πώς μπορεί να ερμηνεύσει αυτή την κατάσταση που ονομάζεται virtual network στο Microsoft Azure και πώς μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να αναπτύξει υπηρεσίες εκεί. Τώρα Δημήτρη, δεν ξέρω αν θες να πεις εσύ περισσότερα ή να συνεχίσω εγώ. Όχι, θα ξεκινήσουμε. Τι να σου πω, το virtual network είναι η μικρότερη μονάδα που μπορεί να δικτύωσης, τέλος πάντων, που μπορεί να στήσει κανείς στο Azure, και θα λέγαμε ότι είναι μια αναπαράσταση του ιδιωτικού δικτύου που μπορεί να έχουμε μέσα στην εταιρεία μας στο Azure. Δηλαδή, αν επίσης το κάνουμε λίγο πιο λιανά, λίγο με ένα παράδειγμα, αν στο Hyper-V, ας πούμε, φτιάχναμε ένα virtual switch, έτσι, στο Azure θα φτιάξουμε ένα virtual network. Κάπως έτσι καμιά φορά τείνω να το λέω για να δώσω στον κόσμο να καταλάβει τι είναι ένα virtual network. Και είναι ένα δίκτυο το οποίο έχει αρχή και τέλος, έτσι. Θέλω να πω ότι είναι ένα boundary δικτύωσης. Ας μην το πούμε VLAN, δεν είναι αυτό. Όχι. Πολλές φορές πολλοί κόσμος λέει το VNet είναι ένα VLAN, δηλαδή, ή μήπως το Subnet είναι το VLAN κλπ. Έτσι. Στο Azure, όταν παίρνεις το Azure, παίρνεις κάτι παρθένο. Δεν έχει switches, δεν βλέπεις τίποτα. Έτσι. Είναι ένα λογικό δίκτυο, έτσι, λογικό δίκτυο, το οποίο με μερικά κλικς ή τέλος πάντων με τη χρήση κώδικα, το λες στη Microsoft, φτιάξε μου ένα δίκτυο στο τάδε region, με το τάδε address space, θα τα δούμε άμα είναι και σε λίγο, το οποίο είναι το μήνυμο που χρειαζόμαστε για να μπορούμε να σηκώσουμε το πιο απλό, ένα virtual machine. Χωρίς VNet δεν έχουμε VM. Δεν γίνεται. Έτσι. Μπορούμε να έχουμε υπηρεσίες στο Azure χωρίς VNet? Η απάντηση είναι φυσικά. Γίνεται. Αν δεν σηκώσεις VMs, δεν χρειάζεσαι απαραίτητα VNets. Έτσι. Μπορεί και να χρειαστείς όμως, αλλά γενικότερα δεν είναι απαραίτητο σε κάθε περίπτωση. Παρ' όλα αυτά, αν μιλάμε όμως για virtual machines, χωρίς VNet δεν μπορείς να προχωρήσεις. Έτσι, το VNet είναι το πρώτο πραγματάκι που πρέπει να έχεις φτιάξει πριν πας να φτιάξεις το VM. Πέρα από τα virtual machines, Δημήτρη, υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες οι οποίες δύναται να συνδεθούν, να είναι συνδεδεμένες σε αυτό το
private δίκτυο το οποίο λέγεται Azure Virtual Network, το οποίο θα αναπτύξουμε στο Azure. Αλλά θα μιλήσουμε περισσότερο. Σωστά. Θα πούμε περισσότερα στην πορεία. Και πρόσεξε να πούμε, είπες private. Έτσι. Ναι. Είναι ένα ιδιωτικό λογικό δίκτυο. Άντε με τα δίκτυο, το οποίο ζήλεψες. Το φτιάχνουμε εμείς το subscription μας και δεν είναι ότι βλέπουμε και τα δίκτυα των άλλων πελατών της Microsoft. Έτσι. Υπάρχουν στεγανά. Δεν μας ακούνε με τα μαύρα βαλιτσάκια δηλαδή? Δεν μας ακούνε. Όχι. Δεν ξέρω τι γίνεται κιόλας, αλήθεια, αλλά εσύ δεν μπορείς να κάνεις στο διπλανού πελάτη να χτυπήσεις μια πόρτα. Δεν έκανα ποτήρι. Αυτό που βάζαμε στον τοίχο το ποτήρι δεν παίζει. Όχι, είναι μάλιστα. Σάιλο δηλαδή. Αυτό που βλέπουμε δεν γίνεται. Τώρα, αν πεις ότι τίποτα δεν ξέρω, γίνεται τίποτα κρυφό και δεν το ξέρουμε. Δεν νομίζω. Υπάρχουν διάφορα εκεί. Για πάμε. Πάμε να δούμε, να δείξουμε στον κόσμο. Πάμε λίγο να κάνουμε ζωγραφιές. Λοιπόν, εδώ έχω το portal του Azure, αλλά θα το βάλουμε λίγο aside αυτό. Να κάνουμε λίγο ζωγραφιές. Λοιπόν, πάμε λίγο να προσπαθήσουμε να το ζωγραφίσουμε αυτό. Νομίζω ότι θα πεις ομορφιές. Και ομορφιές, ρε παιδί μου. Τώρα θα βγάλει το πινέλο του Bob Ross εδώ πέρα και θα λέει εδώ κάπου στο βάθος υπάρχει ένα βινέτ και τα λοιπά. Λοιπόν, πάμε να προσπαθήσουμε λίγο να το ζωγραφίσουμε ή να το αναπαραστήσουμε έτσι με visual τρόπο. Οπότε θα φτιάξω ένα μεγάλο κουτάκι και θα το βαφτίσω εδώ πέρα αυτό βινέτ. Αυτό το ακρονίμιο είναι αυτό που έχει επικρατήσει για το Virtual Network στο Azure. Οπότε αν ακούσετε βινέτ, μη σας ξενήσει, δεν είναι κάτι διαφορετικό. Είναι ένα Azure Virtual Network. Εντάξει. Λοιπόν, όπως είπε και ο Δημήτρης, έκανε την ωραία περιγραφή και έδωσε την επίσημη τεκμηριωμένη από το λογιστήριο του κράτους μετάφραση αναφορικά με το τι εστί ένα Azure Virtual Network. Παίρνω εγώ τη σκητάλη και αυτό που έχω να πω είναι ότι ένα Azure Virtual Network φέρει 3 βασικά χαρακτηριστικά. Το πρώτο και το πιο σημαντικό, κάτσε εδώ να βρω το χρωματάκι το σωστό, όχι, το χρωματάκι, να το. Λοιπόν, είναι αυτό που ονομάζουμε address space. Εντάξει. Και το address space στην ουσία είναι ένα IP range το οποίο διαθέτουμε ή αλλιώς ρυθμίζουμε ή αλλιώς δίνουμε σε αυτό το virtual network, το οποίο δύναται να χρησιμοποιηθεί ως ένα δίκτυο εκεί πέρα. Ως ένα private δίκτυο. Αυτό το address space δεν μπορεί να είναι μόνο ένα, Δημήτρη. Μπορούμε να έχουμε διάφορα address spaces. Είναι ένα array, ας το πούμε. Μπορούμε να το πούμε array, μπορούμε να βρούμε διάφορες λέξεις έτσι, για να το ερμηνεύσουμε. Αυτό όμως που ήθελα να πω στον κόσμο, που έχει νόημα, είναι ότι ωραία, πρέπει να δώσουμε ένα address space. Προφανώς, αν είμαι σε μεγάλο οργανισμό, μπορώ να ρωτήσω κάποιον από την ομάδα των δικτύων κτλ. Που έχει εκεί το governance και κάνει το housekeeping των δικτύων κτλ. Το IPAM, ξέρεις, είναι σε Excel συνήθως. Ναι, σωστά, ξέρω. Ή στο κινητό, ξέρω, σημειωματάριο. Κάτσε να δούμε που έχω δώσει τη δικτύα. Λοιπόν. Πάρε την 25. Αυτό, ή μπορεί να έχει κάποιο IPAM, σοβαρό εργαλείο εκεί πέρα ο οργανισμός. IPAM. Δημήτρη, θυμάσαι τι δίκτυα δύναται να χρησιμοποιήσω με τα Azure Virtual Network? Και εγώ αυτό που θα πω εδώ πέρα υπάρχει το RFC. Θα μας πεις και νούμερο τώρα. 19-18, αν τα λέω καλά, κάτσε μπορεί να με πάρουν και με τις πέτρες κιόλας, γιατί εντάξει, δεν είμαι και ο άνθρωπος των δικτύων, δηλαδή συστημάς είμαι εγώ, δηλαδή δεν είμαι και για να δω να κάνω ένα validate έτσι εδώ στα γρήγορα. Λοιπόν, σωστό είναι. Έλα, το πέτυχες, λοιπόν, είναι το RFC 19-18, το οποίο τι ορίζει αυτό το RFC 19-18? Ορίζει ότι δύναται να χρησιμοποιήσουμε συγκεκριμένα IP ranges για private δίκτυα, για εταιρικά δίκτυα. Τα εξής γνωστά δηλαδή, φαντάζομαι θα μας τα πεις. Τα εξής σωστά. Λοιπόν, και πάμε λίγο να τα βάλουμε αυτά. Λοιπόν, να ξαναπατήσω εδώ το tab και να τα γράψω εδώ πάνω. Και είναι το 192.168.00/16, 172.16.0.0/12 και είναι και το 10.0.0.0.0, πω πολλά πινδενικά, /8. Καλά το πήγες. Εντάξει, κομπλέ. Λοιπόν, αυτά τα private δίκτυα, αγαπητοί, όσοι μας παρακολουθείτε ή όσοι θα μας παρακολουθήσετε, δύναται να τα χρησιμοποιήσετε σε εταιρικά ή private ή οικιακά δίκτυα. Και για ποιο λόγο υπάρχει αυτό το RFC? Γιατί αυτό το RFC απαγορεύει
οποιοδήποτε οργανισμό, συσκευή κτλ. Να τα χρησιμοποιήσει ως routable διευθύνση στο public internet. Άρα αυτά τα δίκτυα δεν κάνουν overlap με οτιδήποτε άλλο υπάρχει στο public διαδίκτυο, να το πω έτσι. Οπότε δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα δρομολόγησης κτλ. Ή προσβασιμότητας προς το ίντερνετ. Άρα, έτσι και στο Azure, όταν αναπτύσσουμε ή ιδρύουμε, να το πω έτσι, που το ελληνικό πάει σύννεφο σήμερα, ένα virtual network. Έλα, τσούριασες, τσιμπήσου λίγο. Θα πάω αύριο σε ένα συνάδελφο και θα του πω: έλα να ιδρύσουμε ένα virtual network. Να ιδρύσουμε ή να εγκαθιδρύσουμε ένα περιβάλλον στο Azure. Λοιπόν. Οπότε, όταν θα δημιουργήσετε ένα virtual network, να ξέρετε ότι έχετε να διαλέξετε κάποιο δίκτυο μέσα σε όλα αυτά. Εντάξει. Άρα το address space στα virtual networks είναι το α και το ω, είναι κάτι που πρέπει να δώσουμε και να το έχουμε beforehand, να το πω έτσι, πριν τα φτιάξουμε. Να έχουμε πάρει την απόφασή μας. Άρα το virtual network εδώ τώρα, στην προκειμένη που ζωγραφίζω, αγαπητέ Δημήτρη, θα του δώσουμε εμείς ένα IP address space, θα είναι το 192.168.0.0/16. Ένα πάρα πολύ μεγάλο δίκτυο. Ωραία. Λοιπόν, το δεύτερο χαρακτηριστικό που φέρει ένα virtual network είναι τα λεγόμενα subnets. Εδώ θα πάω και θα ζωγραφίσω σαν τον Bob Ross καλή ώρα 3 subnets μέσα στο virtual network. Ωραία. Έχουμε τα IP address space, έχουμε τα virtual networks κτλ. Τι είναι αυτά τα subnets ακριβώς? Τι είναι αυτό το subnet? Το subnet στην ουσία είναι ένα υποδίκτυο το οποίο βρίσκεται μέσα σε αυτό το IP range που ονομάζεται address space και έχουμε ορίσει στο virtual network κατά τη δημιουργία. Δηλαδή τι πρέπει να κάνουμε, Δημήτρη? Πρέπει να κάνουμε subnetting? Πρέπει να κάνουμε πράγματα που κάναμε στη σχολή, αν κάναμε δίκτυα κτλ. Πρέπει να βγάλουμε subnet calculator κτλ. Μπορώ να σας πω, εντάξει, πλέον το portal έχει γίνει αρκετά έξυπνο και μας βοηθάει να το βρούμε ποιο είναι το επόμενο υποδίκτυο μέσα σε αυτό το address space, αλλά ναι, σωστά, πρέπει να τεμαχίσουμε αυτό το address space και να αναπτύξουμε διάφορα subnets. Τα subnets μπορεί να είναι πολλαπλά ή μπορεί να είναι μόνο ένα. Και αυτό μπορεί να καλύπτει όλο αυτό το range, το εύρος που ορίζει το address space που έχουμε ορίσει σε επίπεδο virtual network. Άρα εμείς εδώ πέρα Μην το κάνετε στο σπίτι όμως αυτό. Μην βάλετε όλο το subnet, μην αποδώσετε όλο το VNet address space σε ένα subnet, έτσι. Στο σπίτι να το κάνουν, Δημήτρη, για πειραματισμό. Μην το κάνετε στη δουλειά. Στο εταιρικό περιβάλλον μην το κάνουν αυτό. Μην το κάνετε στη δουλειά. Άρα, το subnet 1, το οποίο θα το... πάμε να κόψουμε ένα subnet, το οποίο βρίσκεται μέσα σε αυτό το IP address space και να το δώσουμε στο πρώτο μας subnet, που είναι τέρμα αριστερά. Θα δώσουμε το 192.168.0.0/24. Εντάξει. Πρωτοτύπησες πάλι. Σούπερ. Πρωτοτύπησες. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε το επόμενο. 192.168.1.0/26. Εντάξει. Και πάμε να δώσουμε και το επόμενο. 192.168.1. Πρόσεξε, μας πάρουν οι δικτυάδες με τις πέτρες τώρα. 64/26. Άρα εδώ πέρα τώρα έχουμε πάει στο 192.168.0.0/16 που είναι το address space. Έχω βγάλει τη μαχαίρα εκεί πέρα και το κόβω λες και είναι φρατζόλα ψωμί. Έτσι. Σαν άλλος φούρναρης. Εντάξει, okay. Θα μπορούσε. Εντάξει. Να ή βάλουμε χασάπης, και... ίσως. Χασάπης. Ναι, θα μπορούσε. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε εδώ πέρα και ένα caption subnet 1. Εντάξει. Άρα έτσι θέλουμε λίγο... και να το ονοματίσουμε το subnetάκι. Σωστά, θέλει και ονοματάκι. Όταν φτιάχνουμε λοιπόν ένα subnet, εκτός από το prefix, δίνουμε και ένα όνομα. Σωστά. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι επειδή και αυτά εδώ πέρα μπορεί το resource να είναι ένα Azure resource, να αποκαλούμε το Azure Virtual Network, τα subnets είναι sub-resources, να το πω έτσι, αυτό του ευρύτερου resource. Άρα τα ονοματάκια που δίνουμε γράφονται στην πέτρα και είναι πράγματα τα οποία δεν αλλάζουν. Οπότε, αν το πείτε Μίτσο subnet, θα μείνει Μίτσο subnet στην ιστορία. Εντάξει. Πάρα πολύ σημαντικό. Άρα, 3 χαρακτηριστικά φέρει αυτό το virtual network. Από 3 πράγματα απαρτίζεται. Το IP address space,
το οποίο φέρει μια ιδιαιτερότητα και είπαμε ποια είναι αυτή, RFC 1918 δίκτυα, δηλαδή 192.168.0.0/16. Κάτσε να τα κυκλώσω κιόλας εδώ. 172.16.0.0/12 και 10 και 3.0/8. Καλούμαστε να επιλέξουμε ένα από αυτά. Ξέρεις, πολλές φορές μου κάνουν και την ερώτηση, οκ, διαλέγω ένα από αυτά. Ό,τι θέλω. Ναι. Δεν παίζει ρόλο που το ίδιο χρησιμοποιώ και on-premises. Και εδώ ξεκινάμε και μπαίνουμε σε άλλες κουβέντες. Οι κουβέντες όπως σκέφτεσαι να επεκτείνεις τον premises δίκτυό σου προς το Azure, ούτως ώστε αυτοί οι δύο κόσμοι, δηλαδή το εταιρικό σου δίκτυο και το δίκτυο που έχεις αναπτύξει στο Microsoft Azure, να είναι διασυνδεδεμένα. Ναι, τότε αυτό πρέπει το δίκτυο να επιλέξεις πάνω ή τα δίκτυα να φροντίσεις να μην κάνουν overlap με τα δίκτυα τα οποία έχεις αναπτύξει on-premises. Οδηγούμαστε σε αυτή την κουβέντα. Και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει να ξέρει ο κόσμος. Ωραία. Άρα, ξανά ανακεφαλαίων. VNet, ET, Virtual Network. 3 χαρακτηριστικά φέρει. IP address space, τα subnets, τα οποία παίρνουμε τη μαχαίρα, είπαμε, και τη μαχίζουμε το address space, και το IP range, το address range, το οποίο δίνουμε στο κάθε subnet, τη διευθυνσιοδότηση δηλαδή. Μπορούμε να έχουμε και διάφορα, να το πω έτσι, ανώμια address spaces εδώ μέσα. Δηλαδή, έχουμε το 192.168.0.0/16, θα μπορούσαμε να βάλουμε άλλο ένα από δίπλα. Το 10.0.0.0/8, που λέει ο λόγος. Και να φτιάξουμε πάλι subnets με δίκτυα και IP ranges, τα οποία συμπεριλαμβάνουν μέσα στο 10.0.0.8. Λοιπόν, ωραία. Τα έχουμε φτιάξει όλα αυτά εδώ πέρα, Δημήτρη. Πολύ ωραία πραγματάκια και τα λοιπά. Βέβαια, εγώ δεν καταλαβαίνω και πολλά εδώ πέρα, γιατί βλέπω. Εντάξει, έφτιαξα τη λογική οντότητα που λέει τη Virtual Network, ανέπτυξα τα subnets μου και τα λοιπά. Στο τέλος της ημέρας, τι θέλω να κάνω με αυτό το Virtual Network, και το ανέφερες νωρίτερα. Να το επαναλάβουμε μία. Τι θέλω να βάλω εδώ μέσα. Το πιο απλό που μας έρχεται όλο στο μυαλό είναι Virtual Machines. Ένα Virtual Machine. Πέρα από το Virtual Machine, αυτό που πρέπει να ξέρει ο κόσμος είναι ότι μπορούμε να κάνουμε connect εδώ πέρα και άλλες υπηρεσίες του Azure, υπηρεσίες οι οποίες δεν είναι χαζοϊ υπηρεσίες, λοιπόν, είναι πιο έξυπνες υπηρεσίες από ένα virtual machine και είναι κάτι πιο cloud native. Θα μπορούσε να είναι συνήθως ένα PaaS service, platform as a service. Αυτά τα platform as a services θα πρέπει να υποστηρίζουν αυτό που λέμε VNet injection, δηλαδή να μπορούν να κάνουν connect με τρόπους στους οποίους θα μιλήσουμε κάποια στιγμή, ποιοι είναι οι πιθανοί τρόποι, μέσα σε ένα virtual network και να λάβουν μια private IP. Λοιπόν, άρα έχουμε αυτά τα είδη υπηρεσιών τα οποία μπορούν να κάνουν connect εκεί πέρα. Οπότε εγώ τώρα θα πάω να ζωγραφίσω εδώ ένα σερβεράκι, εντάξει, ένα virtual machine, και θα πάω να ζωγραφίσω και εδώ άλλο ένα virtual machine. Κάτσε να κάνω και ίσχυες γραμμούλες, να με πούνε και τρελό. Λοιπόν, και άλλο ένα. Εντάξει, με τους κύκλους είναι το θέμα. Με τις ίσχυες γραμμούλες δεν νομίζω να υπάρχει τέτοιο πράγμα. Λοιπόν, οπότε έχουμε εδώ πέρα διάφορα VM'άκια τα οποία τα έχουμε κάνει connect στα διάφορα subnets του virtual network, τα οποία έχουμε δημιουργήσει μέσα. Τώρα, Δημήτρη, θα σου θέσω ένα ερώτημα το οποίο το ρωτάνε όλοι. Βλέποντας, ειδικά οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν έτσι πιο βαθιές γνώσεις ή έτσι αρκετά καλές γνώσεις στο κομμάτι που ονομάζεται δικτύωση. Εσύ βλέποντας εδώ τα 3 subnets και βλέποντας 3 VM που έχουμε αναπτύξει ένα σε κάθε διαφορετικό subnet, αυτά τα VMs που βρίσκονται σε διαφορετικά δίκτυα, παύλα υποδίκτυα, δύναται να επικοινωνήσουν μεταξύ τους? Δύναται. Γιατί όμως δύναται? Γιατί τώρα εδώ ξεκινάνε οι άλλες ερωτήσεις. Γιατί συνήθως ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάποιες στοιχειώδεις γνώσεις ή πάρα πολύ καλές γνώσεις αναφορικά με τη δικτύωση στον on-premises κόσμο, αυτό που γίνεται συνήθως στον on-premises κόσμο είναι ότι όταν έχω αναπτύξει διάφορα δίκτυα μες στην υποδομή μου, τι χρειάζομαι, VLANs ας πούμε, τι χρειάζομαι, ποιο είναι αυτό το συστατικό που το βάζω στη μέση και δρομολογεί τα πακέτα από το ένα δίκτυο στο άλλο.
Έλα, πες Να το. πω. Στα ελληνικά το θέλω. Δρομολόγηση. Δρομολογητής, Δημήτρη. Δρομολόγηση. Κάνει δρομολόγηση, βέβαια, αλλά είναι δρομολογητής. Ναι. Λοιπόν, κοινώς ένα router. Να το πούμε έτσι και με αγγλική προφορά. Περιέγραψα τη λειτουργία. Εσύ περιέγραψες τη συσκευή. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, κοινώς ένα router. Τώρα μες στο virtual network, εδώ πέρα, είπε ο Δημήτρης ότι δύναται να επικοινωνήσουν αυτά τα VM. Εδώ πέρα. Έχουμε κανένα router εδώ πέρα. Φίλε, δεν το βλέπουμε το router. Είναι κρυμμένος. Είναι κρυμμένος. Είναι εκεί πίσω. Εντάξει, χωμένος. Λοιπόν, μας νοιάζει εμάς να ξέρουμε κάτι για αυτό το router? Όχι, ούτε να το βλέπουμε, ούτε να το ακούμε, ούτε τίποτε. Τίποτε, δεν θέλουμε. Εμείς θέλουμε τα πακετάκια να πηγαίνουν ping-pong από εδώ και από εκεί. Λοιπόν, ως εδώ, για αυτά που θα πούμε σήμερα, γιατί έχουμε για τη δρομολόγηση. Έχουμε αρκετά να πούμε, ναι. Λοιπόν, είπε ο Δημήτρης, δύναται να επικοινωνήσουν αυτά τα VM. Γιατί δύναται? Γιατί υπάρχει ένα κρυμμένο router εκεί πέρα, σαν πίνακα του μπομπρός, κάπου εκεί στο βάθος, το οποίο δεν το βλέπουμε, δεν το ακούμε, δεν μας νοιάζει κιόλας. Και όχι πέρα ότι υπάρχει ένα router, το κάθε subnet που έχουμε αναπτύξει, κάθε φορά που αναπτύσσουμε ένα καινούριο subnet, δημιουργείται από πίσω και ένα route table, το οποίο το ενημερώνει η ίδια η πλατφόρμα. Και το ενημερώνει η πλατφόρμα με κάποιες routes, τις οποίες δημιουργεί και συντηρεί η ίδια η πλατφόρμα, το Azure. Εντάξει. Και θα πούμε, να δώσουμε έτσι ένα insight πώς λέγονται αυτές οι routes, λέγονται system routes. Σωστά. Μας νοιάζουνε? Ενδεχομένως όχι. Εντάξει. Κάποιες φορές σε ενδέχεται κάποιο advanced σενάριο που θέλουμε κάτι να ψάξουμε εκεί να και θέλουμε να διαφωνήσουμε με αυτές τις routes. Ναι. Θέλουμε να και να επιβάλλουμε τις δικές μας routes και το δικό μας θέλω. Είναι αυτά, κύριε, που μου βάλατε. Μπράβο. Θέλω το traffic, δεν θέλω να πάει έτσι, θέλω να πάει από εκεί. Αλλιώς. Να στρίψει δεξιά στο πρώτο στενό. Λοιπόν, τότε μπορούμε να παρεμβάλλουμε εμείς τη δικιά μας ή να επιβάλλουμε τη δικιά μας, να το πω έτσι, άποψη και βούληση και να παρακάμψουμε αυτές τις routes. Θα το συζητήσουμε σε άλλο επεισόδιο. Άρα υπάρχει ένας routing μηχανισμός εδώ από πίσω, δυναμικός, ο οποίος ενημερώνει τα routing tables του κάθε subnet που αναπτύσσουμε και έτσι τα resources τα οποία είναι connected σε ένα subnet δύναται να επικοινωνήσουν με τα resources τα οποία βρίσκονται σε ένα άλλο subnet εφόσον όλα αυτά βρίσκονται μέσα στο ίδιο virtual network. Γιατί, όπως λέω, what happens in virtual network stays within the same virtual network, Δημήτρη. Εντάξει, είναι ένα σιλό όλο αυτό, μια private οντότητα, η οποία σκέψτε το σαν ένα μεγάλο broadcast domain, θα το πούμε έτσι. Κάτσε να φάμε καμιά ντομάτα από τους δεχτυάδες τώρα, προσέχω γι' αυτό, κρατιέμαι. Λοιπόν, έτσι. Οπότε, ό,τι subnet θα αναπτύσσουμε εδώ πέρα, δύναται να επικοινωνεί τα resources που βρίσκονται σε ένα subnet με τα resources τα οποία βρίσκονται σε ένα οποιοδήποτε άλλο subnet εντός του ίδιου virtual network. Να δώσουμε όμως, να κάνω μια ερώτηση. Μην μου πεις πολλές λεπτομέρειες, απλά πρέπει όμως, εσύ με ρώτησες, μπορούν να επικοινωνήσουν το ένα με το άλλο? Και η απάντηση είναι ναι. Ναι. Το θέμα είναι, μπορώ όμως εγώ να αποκλείσω την επικοινωνία του ένας με το άλλο? Απάντησέ μου με ένα ναι ή με ένα όχι. Βεβαίως δίνεται δυνατότητα. Με ποικίλους τρόπους. Υπάρχει ένας απλός, αλλά εντάξει. Υπάρχει δυνατότητα να πούμε στον κόσμο ότι μπορείς να επιβάλλεις network security κανόνες, έτσι. Θα το δούμε αυτό προφανώς. Σωστά. Θα το δούμε. Σε επόμενο επεισόδιο. Θα το δούμε. Λοιπόν, θέλω να πω και κάτι άλλο τώρα, Δημήτρη. Έρχεται πολλοί κόσμος και μου λέει, να σου πω ρε Γιώργο, κάτω είχα τα VLAN. Και εγώ, ξέρεις, είμαι κάτω δεχτυάς. Πού, στο υπόγειο τα έχεις? Κάτω στο υπόγειο, στο -1. Εντάξει. Λοιπόν, μέχρι το δίκτυο μου λέει, κάτσε ρε Γιώργο, εγώ τώρα για να το καταλάβω καλά. Εγώ στο δίκτυό μου έχω βγάλει τη μαχαίρα εκεί πέρα και το έχω πιτσοκόψει το δίκτυο. Έχω βάλει firewall ενδιάμεσα, έχω φτιάξει ζώνες, network segregation, zero trust network access και πάει λέγοντας πώς τα λένε. Λοιπόν, εγώ στο Azure τι θα κάνω, Γιώργο? Πώς θα κάνω αυτή τη μετάφραση ένα προς ένα για να καταλάβω VLAN σε σχέση με αυτά τα virtual networks και τα subnets? Εδώ τώρα δίστανται λίγο οι απόψεις, ίσως και η ερμηνεία ή η απάντηση που θα λάβει. Δεν ξέρω μήπως τριίστανται κιόλας. Μπορεί. Η μία πιθανή απάντηση σε αυτό το ερώτημα που δίνω είναι ότι, όχι πιθανή, δίνω πιθανή, εννοώ ότι είναι ένα από τα option, είναι ότι θα μπορούσες να κάνεις ένα προς ένα μετάφραση, δηλαδή VLAN του κάτω on-premises κόσμου, με το δίκτυο στο Azure, το οποίο θα ήταν ένα virtual network, το οποίο θα έφερε ένα address space και θα είχε ένα μοναδικό subnet, το οποίο θα κάλυπτε
όλο το range του IP address space. Άρα θα μπορούσαμε αυτό, ξέρεις, πάλι να το κάνουμε έτσι ένα προς ένα μετάφραση. Ο άλλος που είχε, η δεύτερη πιθανή απάντηση σε αυτό θα είναι ότι υπάρχει και άλλη τεχνική, αναπτύσσουμε ένα virtual network, καλή ώρα σαν αυτό, και φτιάχνουμε διάφορα subnets τα οποία φέρουν ακριβώς τον ίδιο ρόλο όπως είναι τα VLANs κάτω. Και όπως είπες και εσύ Δημήτρη, με κάποια network policy κτλ. Μπορούμε να ελέγξουμε ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει από το κάθε network αυτό παύλα subnet. Υπάρχουν διάφορες ερμηνείες, υπάρχουν διάφορες απόψεις πάνω σε αυτό, αλλά αυτά είναι που έχουν επικρατήσει πιο πολύ και αυτά είναι που μπορούν να απαντήσουν το ερώτημα αυτό, έχω να πω. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις εσύ κάτι άλλο. Εγώ σκεφτόμουν ότι μια επιλογή που παίζει πολύ επίσης σε μεγάλα περιβάλλοντα. Ναι. Γιατί η ερώτηση πίσω από αυτό είναι ποιος είναι ο λόγος εκείνος που θα μας οδηγήσει στο να φτιάξουμε ένα καινούριο subnet. Έτσι, πότε θέλουμε ένα καινούριο subnet. Πολλοί οργανισμοί λένε ότι φτιάχνουμε καινούρια subnet όταν υπάρχει αυτή η συνθήκη. Έτσι. Ναι. Και άλλοι οργανισμοί φτιάχνουν, επιλέγουν ένα address space, ας πούμε, μεγάλο για το VNet τους και μετά κόβουν subnet για κάθε application. Ένα subnet για κάθε application, ξεχωριστό. Ή ακόμη για περισσότερο segmentation, κόβουν ένα subnet για κάθε ξεχωριστό service ενός application. Έτσι. Αυτό τους επιτρέπει στην ουσία να κάνουν το όσο μέγιστο segmentation χρειάζονται, έτσι ώστε προφανώς να εφαρμόζουν και τα network policies που ανέφερες νωρίτερα. Σωστά. Ή τα διάφορα tiers ενός application. Σωστά, δηλαδή front-end, DB, back-end δηλαδή και πάει λέγοντας όλα αυτά. Παίζει και αυτό. Πάμε να πούμε κάτι τελευταίο και νομίζω ότι το έχουμε πριν προχωρήσουμε να πάμε στο portal, να μεταβούμε στο portal, να φτιάξουμε ένα virtual network, να το δείξουμε έτσι λίγο, γιατί ωραία τα ζωγραφίζουμε κτλ. Αλλά πρέπει να δει και ο κόσμος πώς είναι, να καταλάβει λίγο την εμπειρία χρήσης και δημιουργίας ενός virtual network. Αυτό που ήθελα να πω είναι για το κομμάτι της απόδοσης διευθύνσεων μέσα σε ένα subnet, που βρίσκεται μέσα σε ένα virtual network προφανώς. Και επίσης, επειδή είπαμε ότι λειτουργεί σαν ένα σιλό, δηλαδή σαν μια isolated οντότητα, αυτό που χρήζει, να το πω έτσι, αναφοράς και πρέπει να το γνωρίζει ο κόσμος, είναι ότι σου λέει ότι εγώ σκέφτομαι να αναπτύξω κι άλλο ένα virtual network στο Azure και να αναπτύξω εκεί πέρα πάλι να συνδέσω κάποια VMs και τα λοιπά, οι services τα οποία το υποστηρίζουν αυτό. Δύναται να επικοινωνήσουν αυτά τα δύο virtual network? Αυτή είναι η ερώτηση προς τα σένα, Δημήτρη. Out of the box, όχι, είναι η απάντηση. Λόγω της φύσης του. Της φύσης του. Είπαμε, υπάρχει αυτή η ιδιαιτερότητα. Ένα VNet είναι ένα VNet και δεν μιλάει με κανένα άλλο πουθενά στο Azure. Άρα, η πρώτη απάντηση είναι όχι, αλλά μπορεί η απάντηση αυτή να γίνει ναι, αν χρησιμοποιήσουμε, πιθανότητα καταλαβαίνω αυτό έχει στο μυαλό σου, τη λειτουργικότητα του Virtual Network Peering. Virtual Network Peering ή κάτι απαρχαιωμένο που χρησιμοποιούταν παλιά και εκτόξευε το λογαριασμό τέλος του μήνα στο Θεό, που λέγεται VPN Gateway και VNet, το VNet Connection. Παλιά, φίλε, δεν το είχαμε το VNet Peering. Οπότε παίζαμε όταν και εγώ ξεκίνησα να κάθε VNet ένα Gateway. Δηλαδή τι ήταν αυτό το πράγμα? Εντάξει, τότε είχαμε Pasok. Είχαμε. Εντάξει, λοιπόν. Να πούμε λίγο για τη διευθυνσιοδότηση, όπως ανέφερα, αυτό που ήθελα να αναφέρω, το οποίο είναι κάτι έτσι αρκετά crucial. Μέσα σε αυτό το subnet, που βρίσκεται εντός ενός VNet, Virtual Network δηλαδή, υπάρχει ένας έτσι dynamic μηχανισμός απόδοσης IP διευθύνσεων, δηλαδή στην ουσία πού πάει το μυαλό σου? Πάει σε ένα DHCP εκεί πέρα, εντάξει? Το οποίο και αυτό το κάνει maintain το Azure. Δεν είναι κάτι πρέπει να το φτιάξω εγώ το DHCP. Όχι, φίλε, εντάξει, τα έχουμε λύσει αυτά τώρα. Μπορώ να φτιάξω DHCP αν θέλω στο Azure? Δεν προτείνεται. Αλλά και πάλι δεν νομίζω πως τα παίζει. Δεν νομίζω. Ναι, η ερώτηση προφανώς είναι λίγο παγίδα. Δεν ξέρω τι ισχύει με το αν απαγορεύεται από τη Microsoft, αν είναι unsupported κλπ. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο
δεν το συζητάμε καν, πώς να το πω έτσι. Ναι. Νομίζω πάντως πως θα ανέβει το DHCP service. Δηλαδή άμα τον ανάψουμε θα ανάψει. Αν θα δουλέψει με κάποιο τρόπο. Αν θα δουλέψει είναι το θέμα. Ναι. Σωστά. Αν θα δουλέψει. Κανείς δεν ξέρει. Κάπου το αναφέρει η Microsoft στο documentation. Μιλάει για το συγκεκριμένο σενάριο, αλλά δεν θυμάμαι καν τι λέει. Δεν το κάνουμε γενικά, πώς να το πω έτσι. Ναι. Δεν χρειάζεται. Είναι εκτός συζήτηση. Τέλος. Λοιπόν, υπάρχει ένα δυναμικό service, όπως είπαμε, που αποδίδει διευθύνηση. Άρα, αν κάνουμε connect στο subnet ένα φερρυπίν ένα VM, αυτό θα λάβει μία IP από αυτό το subnet, μία usable IP, να το πω έτσι. Από αυτές τη 0.1 θα πάρει, Γιώργο. Δεν θα πάρει τη 0.1. Θα πάρει, στην προκειμένη εδώ που είναι 0.0/24, θα πάρει τη 0.4 που είναι η πρώτη IP του subnet. Άρα, να μου πεις τώρα, φεύγει η 0 που είναι το network. Η 0 είναι το network και πάμε λίγο να το κάνουμε λίγο τάλιρα αυτό εδώ πέρα. Δηλαδή αν αυτό το κάνουμε λίγο τάλιρα, η πρώτη IP στο δίκτυό μας αυτό είναι η 0. Και αυτή, για ποιο λόγο είναι αυτή η 0, τι ρόλο βαράει? Όχι network. Λοιπόν, έτσι. Είναι η network. Εντάξει. Αυτό είναι 101 δικτυακά. Λοιπόν, μετά όμως το δίκτυο συνεχίζει πέρα από τη network. Κανονικά, στην πραγματική ζωή και στον on-premise κόσμο, θα έπρεπε θα δινόταν η δυνατότητα από την ένα να ξεκινήσουμε και να χρησιμοποιούμε, να καταναλώνουμε IPs. Στο Azure δεν συμβαίνει το ίδιο. Στο Azure οι πρώτες 3 IP μετά το IPs, πες το όπως θέλεις, όπως σε βολεύει, IPs, εντάξει, να σου κάνει το χατήρι. Οι addresses, μετά τη network, την πρώτη δηλαδή του subnet, δεσμεύονται για ιδία χρήση από το Azure. Δηλαδή, εδώ βεβαίως, ναι, είναι και, πώς το λένε, χαραμοφάικο. Λοιπόν, άρα, εδώ η 1 και η 2 και η 3, αυτές τις βάζω επίτηδες. Έλα. Πακετάκι. Τις βάζω πακετάκι. Και οι 3 δεσμεύονται για ιδία χρήση από το Azure. Για ποιο λόγο δεσμεύονται αυτές? Η 1 χρησιμοποιείται, η πρώτη δηλαδή αμέσως μετά τη network, χρησιμοποιείται για gateway και οι 2 και οι 3 χρησιμοποιείται για DNS. Μάλιστα. Άρα, πολύ ωραία, αν αναπτύξουμε ένα subnet μέσα σε ένα virtual network, προφανώς η πρώτη που είναι η network address δεν δύναται να χρησιμοποιηθεί. Αυτό ισχύει παντού. Προφανώς. Άρα η πρώτη, η δεύτερη και η τρίτη σε σειρά μετά, επόμενες, δεν δύναται να χρησιμοποιηθούν. Άρα ξεκινάμε από την τέταρτη. Η τέταρτη ποια είναι? Στο subnet 1 είπαμε η 4. Άρα, Γιώργη, αυτό που μας λες ισχύει για κάθε subnet ξεχωριστά. Δηλαδή στο subnet 3 η πρώτη διαθέσιμη πρέπει να είναι 64, 65 ή 67. Η πρώτη usable στο subnet 3. Στο 64, ναι, είναι 65, όχι, είναι 64 network, 65 gateway, 66, 68, σωστά. Λοιπόν, αλλά για να το κλείσουμε το θεματάκι αυτό και να συνοψίσουμε, να πούμε ότι η σώμα των IP διευθύνσεων που δεν δύναται να χρησιμοποιήσουμε μέσα σε ένα subnet στο Azure είναι στο σύνολο 5. Γιατί είναι η network, οι 3 που είπαμε πρώτες και η broadcast. Αυτή που την πας. Σωστά. Άρα είναι στο σύνολο 5. Νομίζω, Δημήτρη, σχεδόν τα έχουμε πει όλα. Εγώ ένα στεράκι να βάλω εδώ. Είναι επειδή είπαμε ότι οι διευθύνσεις γίνονται assigned με τρόπο δυναμικό. Okay. Dynamic IP assign. Δεν χωράει. Εντάξει, να πάει εκτός οθόνης. Δεν πειράζει. Λοιπόν, το βάζω σαν σημείωση. Αυτό που θέλω να πω είναι για τα resources τα οποία κάνουμε connect μέσα σε ένα subnet ενός virtual network, είναι ότι, ξαναθυμίζω, παίρνουν μια δυναμική IP. Και εδώ γεννάται το εξής ερώτημα. Αυτή τη δυναμική IP δύναται να τη χάσουν αυτά τα services? Και ποια είναι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα, Δημήτρη? Κοίταξε να δεις. Τώρα δύναται να τη χάσουν. Στο Azure λέμε ότι συνήθως ένα μηχανάκι ξυπνάει, έτσι παίρνει την IP από αυτό το μηχανισμό δυναμικά, όπως είπαμε. Δεν χρειάζεται να τη βάλουμε εμείς κάπου απαραίτητα. Έτσι. Και συνήθως
συνήθως, δεν μπορούμε να το πούμε βέβαια με το χέρι στη φωτιά απαραίτητα, το μηχανάκι μας πιθανά θα ζήσει για όσο υπάρχει με αυτή την IP. Αλλά, έτσι, ξαναλέω, το λέμε, έτσι συνήθως γίνεται, αλλά δεν μπορεί να το δέσουμε και κάπου ότι όντως αυτή η IP θα είναι για πάντα, κάθε φορά που θα ξυπνάει το μηχανάκι μας θα παίρνει αυτή την IP. Αν θέλουμε να παίρνει το μηχανάκι μας γκαραντί 100% την ίδια IP πάντα, κάθε φορά που θα σηκώνεται, θα πρέπει να πάμε να κάνουμε ένα static IP assignment. Σωστά. Στην ουσία, την IP που μας έχει αποδώσει το ίδιο το Subnet και το Azure, θα πρέπει να το γυρίσουμε και να το κάνουμε ότι τη θέλουμε static τελικά αυτή την IP. Δηλαδή μπορεί να είναι 0.4 στην προκειμένη. Από την άλλη, αν γνωρίζουμε ότι κάποια IP, οποιαδήποτε μέσα στο Subnet αυτό, είναι ελεύθερη, μπορούμε να πάμε απλά να την καρφώσουμε και να πούμε δεν θέλουμε την 4, θέλουμε τη 10. Σωστά. Και να ξαναθυμίσουμε ότι πάνω σε αυτό που είπε ο Δημήτρης είναι ότι αν ένα VM στην προκειμένη, που είναι έτσι μια πάρα πολύ συνήθις μορφή service, είναι και το πιο απλό παράδειγμα. Είναι και το πιο απλό παράδειγμα. Άμεσα αυτό που συμβαίνει και έχει συμβεί σε πολλούς οργανισμούς τους οποίους συναλλάσσομαι, να το πω έτσι, και τους βοηθάω ή τους καθοδηγώ με το Azure, όπως και εσύ Δημήτρη, σίγουρα έχει συμβεί και σε σένα αρκετές φορές, είναι ότι κάνανε stop το VM τους και όσο ήταν stop το VM, εκείνη την ώρα ανάψαν ένα άλλο VM μέσα σε αυτό το subnet. Και αυτό που έγινε είναι ότι το VM το καινούργιο πήρε την IP που προηγουμένως είχε αποδεσμεύσει το VM αυτό που την κράταγε, γιατί απλά δεν ήταν σε λειτουργία εκείνη τη στιγμή. Mm-hmm. Και την είχε ακόμα dynamic. Οπότε συμβαίνει αυτό, λίγο προσοχή με αυτό. Λοιπόν, τέρμα οι ζωγραφιές, δεν θα το υπογράψω αυτό το εργοτέχνης εδώ πέρα, το αφήνω έτσι, εντάξει, για ελεύθερο, ούτε trademark ούτε τίποτε. Και πάμε στο portal του Azure να μεταβούμε και πάμε στο γνωστό search bar και πάμε να ανατρέξουμε σε αυτή την υπηρεσία για την οποία μιλάγαμε τώρα που λέγεται Virtual Networks. Λοιπόν, πάμε να δημιουργήσουμε ένα καινούργιο Virtual Network και πάμε λίγο να το δούμε στην πράξη. Να δούμε λίγο τι πρέπει να συμπληρώσουμε. Θα επιλέξουμε ένα resource group. Έφτιαξα ένα resource group τώρα τρομερό εδώ πέρα. Λοιπόν, Virtual Network και naming convention βλέπω. Έχουμε, κάτσε, pause, ναι. Έχω και naming convention βεβαίως, RG, resource group κτλ. Πάμε να δώσουμε ένα ονοματάκι εδώ πέρα, θα το πούμε κάτι τρομερό, VNet, CTT, Pavla 01. Region επιλέγουμε, προφανώς λειτουργεί ως boundary ένα virtual network, οπότε καταλαβαίνετε το boundary του virtual network προφανώς είναι το subscription και κατά δεύτερον είναι το region, οπότε το region είναι κάτι που πρέπει να το δώσουμε. Λοιπόν, άρα πάμε μπορώ να βάλω σε ένα VNet που είναι στο West Europe ένα VM που θέλω να το σηκώσω στο North Europe? Όχι, δυστυχώς όχι. Θα πρέπει να είναι κοντά αυτά. Θα πρέπει να είναι κοντά. Κοινώς πρέπει να είναι στο ίδιο region. Στο ίδιο region. Σωστά, και στο ίδιο subscription. Γι' αυτό μίλησα για boundaries πριν. Εντάξει, είναι σημαντικό αυτό. Λοιπόν, στο δεύτερο tab, πάρα πολύ προσοχή, εδώ αρχίζει το telemarketing. Το telemarketing. Βγαίνει ο γιατρός Φικιώρης εδώ πέρα και λέει πάρτε το οζονοθεραπεία να κάνετε κτλ. Όχι, δεν είναι προφανώς. Βλακίες, λέω τώρα ζακλαμάρες. Αλλά σας ρωτάει εδώ πέρα, μέσα στο wizard, δηλαδή στη διαδικασία creation αυτού του virtual network, αν θέλουμε κάποιες έξτρα υπηρεσίες να βάλουμε. Και αυτές οι έξτρα υπηρεσίες δεν είναι άλλες από άλλες first party network υπηρεσίες στο Azure, όπως είναι το Azure Bastion, που το Azure Bastion είναι ένα secure jump host, το οποίο μπορούμε να αναπτύξουμε μέσα σε ένα virtual network και να παίρνουμε RDP ή SSH προς τα συστήματά μας μέσα από ένα browser. Ούτε VPN, ούτε να ανοίξουμε ούτε public IP στα συστήματά μας, ούτε να ανοίξουμε πόρτες από το public internet. Είναι κάτι εξαιρετικό και είναι κάτι που, πιστέψτε με, οι περισσότεροι οργανισμοί πλέον είναι κάτι που είναι στο στάνταρ εξοπλισμό τους, να το πω έτσι, όταν αναπτύσσονται στο Azure. Μετά Azure Firewall. Το Azure Bastion, προσοχή, είναι ένα resource το οποίο κάνει πάνω από 100 ευρώ. Και αν δεν το έχουμε ανάγκη, δεν το πατάμε το κουμπάκι. Σας το λέω έτσι πιο πολύ, όπως λέγαμε και την άλλη φορά, στα προηγούμενα επεισόδια της σειράς, Δημήτρη, ο κάθε χρήστης, ο οποίος έχει δικαιώματα να δημιουργήσει μια υπηρεσία, είναι σαν να κρατάει μια πιστωτική στα χέρια. Οπότε,
Ξέρεις, λίγο να... ναι, βεβαίως, είναι μια billing οντότητα είναι ο χρήστης. Καλά, μπορεί να πληρώνει άλλο το λογαριασμό. Τώρα δεν θα κάνω παραλληλισμούς, αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα καταλαβαίνουμε, το πιάσαμε το νόημα. Προσέχετε τι κουμπάκια πατάτε. Ακριβώς. Azure Firewall. First party service της Microsoft πάλι. Είναι ένα firewall appliance, ένα network virtual appliance, το οποίο κάνει firewalling, layer 4 up to layer 7 και δύναται να το αναπτύξουμε και αυτό μέσα σε ένα virtual network. Ακριβό resource και αυτό, έχει διάφορα σκαλοπατάκια ανάλογα με το μέγεθος και το χρώμα που θα επιλέξουμε και κοστίζει αρκετά λεφτά. Να σου πω, όπως πας από πάνω προς τα κάτω, βλέπω τα ανεβάζεις το κασέ. Ναι, το πιο ακριβό είναι προς τα κάτω, να ξέρεις, εδώ, το DDoS Network Protection. Να ξαναθυμίσω εδώ, σε όσους μας βλέπουν ή θα μας δούνε, ότι ό,τι η υπηρεσία και να αναπτύξουμε μέσα στο Azure, με το πρώτο κλικ που κάνουμε έστω στην πρώτη, αν είναι παρθένο το περιβάλλον, καλύπτεται η οποιαδήποτε υπηρεσία από το Azure DDoS Basic Network Protection Plan που μας δίνει η πλατφόρμα, το οποίο είναι δωρεάν. Εδώ πέρα τώρα μιλάμε για Standard Protection, δηλαδή ένα πλάνο παραπάνω, το οποίο μας δίνει παραπάνω πράγματα και επίσης μας ζητάει να δώσουμε και πάρα πολλά παραπάνω λεφτά. Οπότε ξαναλέω, ναι μεν έχουμε την ευκολία, έχουμε το guidance μέσα από αυτό εδώ πέρα το wizard, αλλά σκεφτείτε λίγο πριν πατήσετε ένα κουμπάκι και απλά να είστε σίγουροι ότι όντως αυτό το θέλετε μέσα στο virtual network το οποίο πάτε να δημιουργήσετε. Πάμε στο επόμενο tab, IP addresses. Εδώ είναι αυτά που λέγαμε, Δημήτρη. Κοίτα εδώ, address space, και άμα κάνω κλικ θα δούμε και κάτι άλλο. Γιατί ναι μεν μιλήσαμε, είπαμε για το big picture, αλλά δεν είπαμε τι είδους IP διευθύνσεις δύναται να χρησιμοποιήσουμε, ή IPv4 ή IPv6. Βέβαια εγώ δεν έχω δει ποτέ IPv6. Δεν έχω φτιάξει ποτέ IPv6. Ποτέ. IPv6 public network addresses, ναι. Μου έχει ζητηθεί το έχω πατήσει το κουμπί να τις βάλω σε κάποια firewalls και τα Έχω πάει που λέγει η διαφήμιση, έχω πάει. Λοιπόν, αλλά να αναπτύξουμε private δικτύωση πάνω στο Azure με IPv6, όχι, ποτέ. Και εντάξει, κοίτα, δεν είναι κάτι να τελειώνει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τώρα δεν ξέρω, εντάξει, σε ένα πολύ μεγάλο οργανισμό να μου πεις είναι πολύ σε IPs, αλλά και πάλι, ξέρεις, οι private IPs δεν είναι ένα αγαθό το οποίο τελειώνει εύκολα. Είναι αρκετές. Ενώ οι public IP στο διαδίκτυο, ναι, αυτό είναι προφανώς. Γι' αυτό οδηγούμαστε τώρα στο IPv6, γιατί τελειώσανε. Πόσα χρόνια αυτή η κουβέντα εντωμεταξύ, σαν το νιό του 2000. Ναι, έτσι. Όλο τελειώνουν αυτές οι IPv4 και όλα IPv4 χρησιμοποιούν. Έτσι. Νομίζω γίνεται ανακύκλωση, αν με ρωτάς εμένα. Μάλλον. Για πάμε. Λοιπόν, IP address space. Και εδώ πέρα μας έχει ήδη βάλει ένα. Το θέλουμε αυτό? Όχι, ρε Δημήτρη, δεν το θέλω. Εσύ πες 192-168 να φτιάξουμε. 0-0 ναι. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να το αλλάξουμε. 192-168-0-0/16. Βλέπεις εδώ πέρα υπάρχει και ένα έτσι guidance, να το πω έτσι. Μια καθοδήγηση, ένα cheat sheet. Σου λέει εδώ πέρα μπορείς να επιλέξεις τη μάσκα υποδικτύου και σου λέει και πόσες IP addresses. Είδες, τίγκα ελληνικό φίλε. Έχει γίνει μεταγλώτης στα Kappa Studios. Λοιπόν, δύναται να επιλέξουμε τη μάσκα και μας δείχνει από δίπλα το cheat sheet πόσες IP διευθύνσεις μπορούμε να χωρέσουμε σε ένα δίκτυο που φέρει αυτή τη μάσκα. 65.000, πάρα πολλές. Εδώ πέρα κάνω κατασπατάληση όπως βλέπεις. Έτσι πάω τις διευθύνσεις. Λεφτά υπάρχουν. Διευθύνσεις υπάρχουν, private. Λοιπόν, το address space το δηλώσαμε. Το δώσαμε. Να δώσουμε σαμπνετάκια τώρα. Να φτιάξουμε και σαμπνετάκια. Πάμε να φτιάξουμε ένα σαμπνετάκια. Λοιπόν, επιλέγουμε το IP address space. Γιατί τι είπαμε, Δημήτρη, μπορούμε να έχουμε διάφορα IP address spaces μέσα σε ένα VNet. Όχι μόνο ένα. Μπορούμε παραπάνω. Γενικά μην κάνετε mix and match. Φιλική συμβουλή για τη δικιά σας ψυχική υγεία. Μην κάνετε mix and match. Ένα VNet, ένα IP address space. Πολλά subnets, ναι. Αλλά IP address spaces μην κάνετε mix and match. Δηλαδή, εκτός αν υπάρχει κάποιος πολύ ιδιαίτερος λόγος. Ναι, και εγώ το αποφεύγω. Η αλήθεια δεν το έχω κάνει. Δεν θυμάμαι αν το έχουμε κάνει πουθενά σε παραγωγή. Σωστά. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε και ένα ονοματάκι εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ, subnet template, αυτό είναι κάτι.
είναι κάτι ψιλοκαινούριο. Δύναται, κοιτάξτε, υπάρχουν κάποια services, αυτά τα δικτυακά, τα first party services Microsoft στο Azure, όπως είναι το Bastion, το Firewall Management, ανάλογα αν κάνουμε... Firewall Management θέλει το Basic, το Firewall, και επίσης αν κάνουμε Force Tunneling. Μόνο τότε χρειάζεται να έχουμε και ένα subnet το οποίο χρησιμοποιηθεί για management. Τώρα μας είπες πολλά καινούργια μας λες. Ναι, στο Azure Firewall. Λοιπόν, το Virtual Network Gateway και ο Route Server. Αυτά εδώ πέρα τα networking services απαιτούν ένα δικό του subnet. Και αυτό το δικό του subnet πρέπει να φέρει συγκεκριμένο όνομα, να έχει συγκεκριμένη ονοματολογία και επίσης να έχει συγκεκριμένο subnet size. Άρα από το να πάμε στο learn να ανατρέξουμε να βρούμε πώς πρέπει να ονοματίσουμε αυτό το subnet και τι subnet size πρέπει να έχει, έχουμε εδώ πέρα, έρχεται η πλατφόρμα και μας λέει ορίστε, κατάλογος ταβέρνας, διάλεξε ποιο service θα κάνεις deploy, ούτως ώστε εγώ να στα συμπληρώσω τα υπόλοιπα, για να μην τρέχεις, να διαβάζεις το learn κτλ. Βέβαια εμείς δεν θέλουμε τίποτα από όλα αυτά, θέλουμε να βάλουμε τα δικά μας. Οπότε θα το ονομάσω SNET, ξέρω εγώ, servers, εντάξει, θα το ονομάσω web, ξέρω εγώ, SNET 01, και θα του δώσω, εδώ μου λέει starting address, τη 00, /24. Λοιπόν, όπως το φτιάξαμε στο σκαρίφημα που έκανα εκεί πέρα του Bob Ross. Μετά security, μου λέει από κάτω, να σου πω, μου λέει, θέλεις να χρησιμοποιήσεις κάτι επιπλέον? Δηλαδή, ξέρεις, είναι σαν το κατάστημα με τα ρούχα τώρα. Μα αυτό το τζινάκι πάει εξαιρετικά αυτό το πράγμα, κατάλαβε. Αυτά τα sneakers ή πάει αυτό η καπελαδούρα κτλ. Εδώ μας λέει έχουμε κάποια security service τα οποία δύναται όχι μόνο να τα επιλέξουμε, αλλά να μας τα κάνουν configure και με αυτό το νέο subnet. Όπως είναι ένα NAT gateway. Το NAT, θες να πεις ή θες να συνεχίσω, Δημήτρη? Το NAT Gateway είναι ένα service το οποίο εγώ προσωπικά δεν το έχω χρησιμοποιήσει και πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά όμως διάβασα κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει το 2025 νομίζω. Το NAT Gateway λοιπόν είναι ένα service το οποίο μπορούμε να το βάλουμε μέσα στο VNet μας και να δρομολογούμε όλη την κίνηση outbound, αν δεν κάνω λάθος, Γιώργο, internet. Έτσι, ναι, δηλαδή internet bound connectivity. Internet connectivity, έτσι, ένα VM που θα έχεις μέσα στο VNet, θέλεις να προσπελάσει μια IP διεύθυνση public στο Internet. By default, ένα VM αυτή τη στιγμή που μιλάμε, από τη στιγμή που το σηκώνεται, μπορεί να προσπελάσει απευθείας το Internet χρησιμοποιώντας ένα IP address space, μια source IP που αποδίδει η Microsoft. Heads up όμως. Αλλάζει κάθε φορά. Είναι ένα δυναμικό pool. Δεν μπορείς να την ξέρεις ακριβώς. Είναι ένα δυναμικό pool με διευθύνσεις. Βέβαια, heads up. Κάτι που το διάβασα και εγώ προχτές, υποθέτω και από ό,τι κατάλαβα και εσύ, Γιώργο, το πήρες χαμπάρι. Από το 2025 μας είπε η Microsoft ότι δεν θα μπορούμε. Γιώργο, επειδή είναι πολύ φρέσκο, αν κάνω λάθος κάπου με διορθώνεις. Είπε η Microsoft τέρμα το τζάμπα. Δεν θα μπορείς να πιάσεις κάτι από το VM σου προς το ίντερνετ αν δεν έχει σηκώσει NAT Gateway. NAT Gateway ή αν δεν έχει public IP ή αν δεν χρησιμοποιεί κάποιο NVA ή κάποιο NVA. Ή firewall φυσικά. Ναι. Ένα από τα τρία πράγματα. Προς το παρόν δεν χρειάζεται να πανικοβληθείτε, ούτε να στοκάρετε τρόφιμα, ούτε να ψάξετε το πλησιέστερο καταφύγιο, ούτε αυτό το πλησιέστερο καταφύγιο στην Ομόνια, αλλά είναι κάτι που πρέπει να το έχετε κατά νου. Εντάξει, προφανώς η Microsoft θα σηκώσει πολλά σημαίακια μέχρι τότε και θα βαρέσει πολλές φορές την καμπάνα στο χωριό. Θα δούμε, το περιμένουμε. Εντάξει, νομίζω ότι ο περισσότερος κόσμος είναι κάτι που το τηρεί αυτό γενικά. Ίσως όχι το NAT Gateway, αλλά το NVA, οι οργανισμοί, ή το Firewall ή την Public IP είναι κάτι που το τηρούν. Σωστά. Είναι κάτι. Ναι, ειδικά άμα θες να φιλτράρεις traffic από την απέναντι μεριά με μια source IP που την ξέρεις, που είναι δικιά, δεν γίνεται αλλιώς προφανώς. Ναι. Και το NAT Gateway αυτό που βοηθάει είναι άμα έχουμε 1-2-5 βημάκια στο Azure και δεν θέλουμε να αναπτύξουμε ένα firewall για να βγαίνουν από εκεί, άρα να συστήνονται στον public κόσμο με μια public IP, η οποία είναι στατική και δεσμευμένη από το firewall, μπορούμε να βάλουμε ένα NAT gateway και όλα βγαίνουν από εκεί με την ίδια public IP. Άρα παίζουν και access λίστες και τα λοιπά με άλλα συστήματα τα οποία συνεργάζονται. Τα Network Security Group που είναι ένα mini stateful,
ένα mini stateful layer 4 mini firewall. Σαν access list θα λειτουργεί, να το πούμε έτσι. Τζαμπέ κιόλας, να το πούμε αυτό. Το οποίο δύναται, τι είναι, σαν το Defender Firewall, να το πούμε έτσι απλά. Το οποίο δύναται να έχουμε έτσι βασικό security rules, όπως είπε και ο Δημήτρης νωρίτερα, σε ένα resource rules. Source destination. Ακριβώς, τέτοια πράγματα. Πόρτα πρωτόκολλο και το allow action. deny. Και το action, σωστά, allow deny. Και τα network security group βασικά είναι αυτά που μας επιτρέπουν να ανοίξουμε connectivity από το public internet, αν έχουμε κάποια public IP, να κόψουμε την κίνηση, όπως είπε ο Δημήτρης, μεταξύ των subnets ενός VNet, okay. Και μπορούν να εφαρμοστούν είτε σε επίπεδο network interface κάρτας, δηλαδή μιας virtual κάρτας δικτύου που έχουμε στο Azure, που είναι connected στο subnet, ή μπορεί να γίνει associate σε επίπεδο subnet. Άρα τα πιάνει όλα ότι είναι μέσα στο subnet. Και τέλος έχουμε τα root tables. Τα root tables στην ουσία τι είναι? Είναι αυτό που λέγαμε, αν έχουμε διαφωνία με τα system routes, για να μπορούμε να επιβάλλουμε το δικό μας θέλω και να μπορούμε να κάνουμε manipulate το traffic στο Azure, αναπτύσσουμε ένα route table, δημιουργούμε κάποιες routes δικές μας, οι οποίες δεν λέγονται system routes, πώς λέγονται, θυμάστε Δημήτρη? User defined routes, UDRs, και οι οποίες πάνε και καταπατούν άλλες routes που βρίσκονται στο routing table του subnet και στέλνουν το traffic εκεί που έχουμε πει εμείς να το στείλουν. Θα μπορούσε να είναι ένα firewall που έχουμε αναπτύξει στο virtual network, θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο. Εντάξει, υπάρχουν πολλά use cases. Όλα αυτά μπορούμε να τα αναπτύξουμε μέσα από αυτό το wizard και να τα κάνουμε configure. Μπορούμε να επιλέξουμε υφιστάμενα, μπορούμε να δημιουργήσουμε καινούρια. Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Για την ώρα θα φτιάξω ένα απλό ταπεινό σαμπνετάκι και πάμε να φτιάξουμε και ένα δεύτερο, το οποίο θα λέγεται SNET, DB, Παύλα 01, και θα είναι, βλέπουμε ότι μας πάει στο επόμενο διαθέσιμο subnet, στη σειρά. Και το subnet size θα το βάλουμε /26, έτσι όπως είχαμε φτιάξει στο Scarifiman. Το βάζουμε και αυτό. Νομίζω ότι φτιάξαμε αρκετά για σήμερα. Next. Tags δεν βάζουμε, αλητία τελείως εδώ πέρα. Αλητία, LAPD, λοιπόν. Create. Να πούμε εδώ κιόλας ότι τα subnets, μία που τα φτιάξαμε στο VNet, δεν γράφονται στην πέτρα. Πάμε και τα διαγράφουμε ή δημιουργούμε καινούρια. Ανά πάσα ώρα και στιγμή. Modify δεν τα κάνεις. Το address space κάνεις. Μόνο αν δεν έχει VM μέσα. Ναι. Το address space. Όχι, το έχουν αλλάξει. Το έχουν αλλάξει. Το prefix του subnet μπορείς να τα αλλάξεις? Το prefix του subnet μπορείς να τα αλλάξεις. Μπορείς. Νομίζω όμως μόνο αν δεν έχει γίνει deploy μέσα τίποτα. Αν έχει γίνει deploy κάτι, νομίζω δεν θα σε αφήσει. Αυτό πρέπει να το κάνω verify, γιατί έχω να το κάνω πάρα πολύ καιρό. Ναι. Δεν ξέρω να το κάνω verify. Αλλά γενικά υπάρχουν στιγμές στο Azure όπου μπορεί να έχουμε κάνει λάθος σχεδιασμό εξ αρχής και να έχουμε ξεμείνει από IPs. Ή να θέλουμε έτσι λίγο να διαχωρίσουμε λίγο συστήματα και ανάλογα με το functionality που έχουν. Άρα εκεί μπορεί να κάνουμε τεχνικές, να αλλάξουμε το address space, να κάνουμε λίγο supernetting, λίγο με τα subnets και τα λοιπά που έχουμε αναπτύξει, και εκεί ξέρεις, συνήθως το μεγαλώνουμε, δεν το μικρύνουμε. Δηλαδή συνήθως αυτό είναι μια ανάγκη η οποία παρουσιάζεται κάποια στιγμή αν σωθούμε από private IPs μέσα σε ένα subnet, σε ένα VNet. Ή και το address space είναι μικρό, πάλι δεν μπορεί να μας βοηθάει να μεγαλώσουμε τα subnets. Εγώ γενικά είμαι τσιγκούνιζα, ξέρεις, με αυτά. Δεν πάω, τα δίνω όλα. Και γενικά είναι μια συμβουλή προς τον κόσμο. Κόψτε μικρά, να το πω έτσι, υποδίκτυα, και γιατί ενδέχεται να θέλετε να αναπτύξετε. Βέβαια, έχει να κάνει με το virtual network. Υπάρχει μια περίπτωση όπου θέλετε να φτιάξετε ένα virtual network το οποίο θα χρησιμοποιηθεί σαν ένα hub virtual network σε μια τοπολογία hub and spoke, την οποία θα μιλήσουμε στο επόμενο επεισόδιο, Δημήτρη. Λοιπόν, γι' αυτό. Όπου εκεί μπορεί να θες να ξεκινήσεις έτσι small, δηλαδή ακόμα δεν ξέρεις τι firewall θα αναπτύξεις, τι WAF, τι το ένα τι το άλλο, και λες ακόμα δεν έχω καταλήξει τον κατασκευαστή, δεν ξέρω πόσα subnets θα θέλει, δεν ξέρω πόσες IPs θα θέλει, οπότε ξεκινάς
με τρόπο τσιγκούνικο και κόβεις μικρά σαμπνετάκια με μασκούλα η οποία δεν μας δίνει πολλές ωφέλιμες IP και ανάλογα το διευρύνεις κι άλλο κόβοντας κι άλλα υποδίκτυα ανάλογα με την ανάγκη όταν θα ξέρεις τα specs του προϊόντος που θα κάνεις provision εκεί πέρα, φτιάχνεις τα σαμπνετάκια τα κατάλληλα. Να είστε λίγο φιδωλοί με αυτό εδώ πέρα, δεν είναι ότι καταστράφηκε η ζωή μας ή ο κόσμος μας, να είστε λίγο φιδωλοί, να είστε λίγο τσιγκούνιδες, πάτε έτσι λίγο με γνώμονα ότι κάποια στιγμή αυτό θα κλιμακωθεί. Εγώ είμαι αυτής της άποψης, δεν ξέρω εσύ. Κάπως έτσι το χειριζόμαστε κι εμείς. Λέω, αποφεύγουμε τα πολύ μεγάλα subnets και προσπαθώ εγώ τουλάχιστον να κάνω μια αντιστοίχηση, προσπαθήσω να δημιουργήσω μια εικόνα του πώς, ας πούμε, αν έχω μια multi-tier εφαρμογή, έτσι. Συνήθως οι εφαρμογές μας, τα workloads μας αποτελούνται από διάφορα επίπεδα σε κάθε υπηρεσία, οπότε κάνουμε μια εκτίμηση του ποιο scale θέλουμε να έχουμε, κάνουμε και μια πρόβλεψη προς το μέλλον, ένα projection, πόσο πιστεύουμε ότι θέλουμε να κάνουμε scale το workload εκεί μέσα που θα πέσει, οπότε κάνουμε allocate αντίστοιχα και τις διευθύνσεις στο subnet. Δηλαδή, στην ουσία συμφωνώ με αυτό που λες, έδωσα και ένα παράδειγμα για να δούμε πώς συνήθως κάνει apply στην πράξη. Σωστά. Λοιπόν, να πούμε και ένα τελευταίο, το οποίο θα μας οδηγήσει στο κλείσιμο του σημερινού επεισοδίου, που είναι ένα τελευταίο, να το πω, μια τελευταία αρρύθμιση που πρέπει όχι αναγκαστικά να τη βάλουμε, αλλά είναι κάτι που θα πρέπει να το έχουμε κατά νου όταν φτιάχνουμε ένα virtual network, με απότερο σκοπό να αναπτύξουμε μέσα κάποιες υπηρεσίες εκεί πέρα, να συνδεθούν σε αυτό το virtual network και κατ' επέκταση στα subnets. Είναι το κομμάτι του DNS. Και εδώ πέρα αν πάμε, σκρολάρουμε λίγο πιο κάτω στο resource menu του virtual network και πάμε σε αυτό το blade το DNS server, εδώ πέρα μας λέει DNS servers default, Azure provided. Να πούμε λίγο τι γίνεται όταν έχουμε αναπτύξει κάποιο VM σε ένα subnet και τα λοιπά του virtual network. Είπαμε ότι υπάρχει ένα δυναμικό service το οποίο μοιράζει IPs. Mm-hmm. Μαζί με τις IPs μοιράζει και DNS. Εντάξει. Και αυτό το DNS τι μοιράζει, τα οχτάρια, μοιράζει τους DNS που έχουμε on-premises και τα λοιπά. Τι ακριβώς μοιράζει? Αυτό που μοιράζει είναι η IP του Azure Provided DNS Server. Και αυτή δεν είναι άλλη από την 168.63.129.16. Αυτή. Τη βλέπεις και στον ύπνο σου? Θα μπορούσε, νομίζω ότι την έχω δει. Την έχω δει με εφιάλτη μαζί μου. Νομίζω ότι κυνηγούσε να με φάει το DNS service στο Azure, ειδικά σε hybrid περιβάλλον. Γιατί εκεί έχουμε άλλα challenges. Λοιπόν, και πλέον έχουν βγει ωραία service καινούργια. Τα έχουμε, ναι. Τα έχουμε. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ πέρα. Καλά τα πάμε. Ναι. Ωραία. Έστω ότι τα VM'άκια μας δεν θέλουμε, δεν είμαστε τσακωμένοι με αυτή την IP. Δεν το θέλουμε λοιπόν, το Azure, παιδί μου. Συγγνώμη. Σηκώνω ένα VM στο VNet μου. Ναι. Κάθε φορά που θα κάνω ένα NS lookup, ένα DNS ερώτημα, το VM μου θα ρωτάει αυτό το DNS. Αυτό μου λέει. Σωστά. Τι θα γίνει όμως, περίμενε τώρα. Εγώ, αυτός είναι DNS, μου φαίνεται εμένα μια public IP διεύθυνση. Ναι. Ας πούμε. Αυτός τι θα ξέρει? Φαντάζομαι θα ξέρει όλα τα publicly routable domain names. Τα .gr, τα .com. Σωστά. Ξέρει όλα αυτά. Ξέρει τις... Να συνεχίσω ή να το κόψω? Να συνεχίσουμε, ναι, πάμε λίγο. Να συνεχίσω. Πες μου λοιπόν. Αφού τώρα την ανοίξαμε την κουβέντα και το κλείνουμε. Να το πω. Έτσι το έχουμε το θέμα είναι, λοιπόν, εγώ δεν ξέρω, σε ρωτάω αυτή η ερώτηση εδώ που σου κάνουν. Εγώ, ρε παιδί μου, έχω μια ζώνη δικιά μου. Ναι. Έτσι. Μια public DNS ζώνη την οποία την έχεις δεσμεύσει. Και είναι δικιά σου. Εσύ τη διαχειρίζεσαι. Έτσι και η private σκεφτόμουν εγώ για εκεί το... Την private. Και η public. Ναι, ρε παιδί μου, μπορείς και προφανώς, όπως είπες, κάνεις resolve public DNS hosts. Από την άλλη, αν έχουμε μεταφέρει τη διαχείριση των DNS ζωνών μας στο Azure, προφανώς κάνουμε resolve και αυτές τις public ζώνες. Και υπάρχει και άλλο ένα service το οποίο λέγεται private DNS zones στο Azure, το οποίο δύναται αυτό μας βοηθάει, να το πω έτσι, να έχουμε custom DNS resolution μέσα σε ένα virtual network. Χωρίς να αναπτύξουμε DNS servers. Και να το συντηρείς και να το πατσάρεις και να το χαϊδεύεις και να του λες και παραμύθια το βράδυ.
και πάει λέγοντας. Αυτό εδώ πέρα δύναται να το αλλάξουμε και να βάλουμε δικός μας custom DNS servers. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι με το που αναπτύξουμε μια υπηρεσία μέσα στο virtual network, μαζί με την IP που θα πάρει και αυτούς τους DNS servers που έχουμε ρυθμίσει εδώ πέρα. Άρα, όταν λειτουργούμε σε υβριδικά περιβάλλοντα, δηλαδή που έχουμε διασυνδέσει το εταιρικό μας privé δίκτυο με το δίκτυο που έχουμε αναπτύξει πάνω στο Azure, και θέλουμε τα συστήματα αυτά να κάνουν point κάτω στους DNS servers που έχουμε. Και όχι μόνο, θα πω έτσι. Δηλαδή και όχι μόνο. Και pure cloud θα μπορούσε να είναι. Σωστά. Πάμε και τα δηλώνουμε εδώ στο VNet για ευκολία. Και νομίζω ότι, Δημήτρη, καλύψαμε σε μεγάλο βαθμό το virtual network. Πολλά και έχουμε ανοίξει πολλά καινούρια μέτωπα. Έχουμε ανοίξει πολλά μέτωπα τα οποία, να είμαστε καλά, στο επόμενο επεισόδιο είμαστε εδώ και έχουμε και πολύ όρεξη να τα καλύψουμε κιόλας. Οπότε πάμε για την αποφώνησή μας. Το γνωστό κλείσιμο. Υπέροχο. Κάθε φορά. Πού μας βρίσκει ο κόσμος, φαντάζομαι, είναι το ερώτημα, Γιώργο, και τα κανάλια είναι τα γνωστά. Έτσι, 3 είναι, ως συνήθως. Ξεκινάμε με το LinkedIn. Στο LinkedIn μας βρίσκεται στο Cloud Technology Tuesdays. Εκεί μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας, να βλέπετε τα νέα μας. Ποστάρουμε που και που διάφορα, εκεί ωραία, φωτογραφίες, σχόλια κλπ. Επίσης, μπορείτε να μας βρείτε φυσικά στο YouTube, στο οποίο και μας παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή. Πιθανά, σε τις περισσότερες μάλλον στις περιπτώσεις, οι μεγαλύτερες πιθανότητες είναι να μας βλέπετε αυτή τη στιγμή στο YouTube. Στο κανάλι μας Cloud Technology Tuesdays, μην ξεχνάτε να κάνετε like και subscribe. Και φυσικά, το αγαπημένο του Γιώργου, το Spotify μας, Cloud Technology Tuesdays, και πλέον όχι μόνο με ήχο, αλλά και με εικόνα. Και με βίντεο, παρακαλώ. Και ξαναλέω, αφού κάτσατε μέχρι το τέλος και μας είδατε, μας ακούσατε, δεν μας συγχαθήκατε και σας άρεσαν όλα αυτά, ή διαφωνείτε με όλα αυτά που είπαμε, αφού κάτσατε μέχρι το τέλος, πατήστε ένα like και subscribe, πατήστε το. Είναι δύσκολο. Ή να το πεις, ή να το κάνεις. Και τα δύο ίσως. Και τα δύο, εντάξει. Πώς δεν είναι subscribe, πατήσεις, στο λένε, δεν το κάνουν και πολύ. Να το κάνετε λοιπόν. Να το κάνετε λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ, καλό βράδυ. Καλό βράδυ, καλή ξεκούραση. Γεια σου, Γιώργο.